οι σκέψεις, το στρες, η πίεση έρχονται και φεύγουν, έρχονται και φεύγουν, έρχονται και φεύγουν. Σαν τη θάλασσα, σαν τον αέρα, σαν όλη τη φύση. Κάθε φορά που ηρεμείς, μετά από 2 λεπτά, δευτερόλεπτα, ξαναρχίζει αυτό. Απλά δες το. Κάθε φορά που ξεχνιέσαι, που αφήνεσαι, το βλέπεις που ξανακαταπιάνεται με οτιδήποτε και θετικό, να το νιώθεις κάτι έχω, και αρνητικό, κάτι έχω, κάτι με τρώει, κάπου χρωστάω, οτιδήποτε. Δεν ξέρω πώς γίνεται χωρίς να βρίσκεσαι σε φυσικό περιβάλλον, σε ένα πιο ήρεμο περιβάλλον, να το δεις εύκολα. Ξέρω ότι σίγουρα μπορείς να το δεις. Να παρατηρήσεις, να ζήσεις αυτή τη διαδικασία. Πέρα δόθε, πέρα δόθε. Δεν θα κάνουμε υπνοτισμό και τέτοια. Μπορώ να σου πω, ας πούμε, δεν είσαι τίποτα, είσαι ο αέρας που φυσάει. Χρειάζεται να τα δεις εσύ όλα αυτά. Την κίνηση της σκέψης σου και πώς δια μαγείας σταματάει κάποιες φορές, πώς όλα ηρεμούν. Πού υπάρχει αυτό το περιθώριο στο μυαλό και έχει τη δυνατότητα να τα αφήσει όλα. Φυσάει πολύ σήμερα και εγείρει τις αισθήσεις. Έχει και γύρω δάσος, ας πούμε δάσος εδώ που είμαι, οπότε το παρατηρώ ότι συμβαίνει. Πώς? Έτυχε. Θα λες μετά, εντάξει, μία μέρα στις 4 θα ηρεμώ, θα κάνω break και μετά ξανά μανά. Δεν νομίζω ότι πάει έτσι. Νομίζω ότι κάνεις break από αυτό όταν ξεκινάς και σκέφτεσαι και θλίβεσαι ή ό,τι, ή και έχεις προσμονή, έτσι, για το μέλλον και για το κάτι καλύτερο ή αυτό που έχω να περιμένω τόσο έντονα, ας πούμε. Γατζώνεται η σκέψη, οι επιθυμίες κτλ. Γατζώνονται. Δες αυτό τον χορό που κάνει το γάτζωμα και ξαναωθεί, τέλος πάντων, όλη την κίνηση του περιμένω, δεν θέλω. Δες αυτό τον χορό που κάνει απ' την πλήρη ηρεμία
αταραξία, οτιδήποτε. Κοίτα πως είναι το πέρα δόθε. Πινκ πονγκ.